συμβιώνουν. Το ανώμαλι το λέτε έτσι το όπως το λένε ανώμαλι, οι δηλαδή μη φυσικόλοι. φυσιολογική, γιατί το φυσιολογικό που γέννησε ο Θεός είναι άντρας με γυναίκα να συντροφεύονται και όχι... Αυτό το λέτε για τους άλλους. Το λέω για όλους και για μένα και για όλους εδώ που ακούνε ότι η θρησκεία η Ορθόδοξη αλλά και η φύση μας είναι ετερόφιλοι να ζουν και να αποτελούν οικογένεια. Για σας, να ρωτήσω κάτι, και για σας είναι ανώμαλοι οι ομοφυλόφιλοι? Εντάξει, δεν είναι ιδιαίτερα κολακευτικό να ακούς, ας πούμε, ότι ένα μεγάλο ποσοστό ανθρώπων είναι γυναίκα με γυναίκα και άντρας με άντρα. Δεν είναι φυσιολογικό, να το πω έτσι. Δεν μου πέφτει λόγος τι κάνουν, αλλά αν εσείς μάθετε, ας πούμε, ότι το παιδί σας, ομιγέννητο τώρα, έτσι, λοιπόν, το παιδί σας, το αγόρι, δεν ξέρω και ακριβώς τι παιδιά έχετε, βρει ένα άλλο αγόρι να μείνει μαζί, θα είστε ιδιαίτερα χαρούμενοι? Δεν θα αλλάξει η αγάπη μου στο ελάχιστο για το παιδί μου, ό,τι και αν επιλέξει να κάνει. Και μάλιστα επειδή θα αισθανθώ... Δεν θα στενοχωρηθείτε καθόλου, επειδή θα αισθανθώ... Στο περιβάλλον σας, αν μαθευτεί αυτό... Επειδή θα αισθανθώ ότι μπορεί να αντιμετωπίσει αύριο και μια μερίδα του κόσμου που μπορεί να το πληγώσει, θα του δείξω περισσότερη αγάπη κιόλας. Θα το πάρω ακόμη πιο σφιχτά στην αγκαλιά μου, σε περίπτωση που... Θέλετε να σας πω κάτι? Η ζωή είναι πραγματικότητα, δεν είναι θεωρία. Το λέτε τώρα που είναι μια τηλεοπτική εκπομπή για να δείξετε ότι είστε και μοντέρνα και έτσι πρέπει. Όχι, σας το λέω πολύ ειλικρινά. Όταν αύριο όμως το παιδί σας, θα σας πω κάτι. Η αγάπη σας κάνει ομιγέννητο κάτι τέτοιο, θα πληγωθείτε πολύ. Δεν θα πληγωθώ. Θα πληγωθώ εάν δείξει σκληρότητα απέναντί μου, απέναντι στα αδέλφια του, απέναντι στην οικογένειά του. Θα πληγωθώ αν δείξει ψυχρότητα συναισθημάτων. Θα πληγωθώ εάν δεν υπάρχει αγάπη μεταξύ μας, αν δεν με αγαπάει, αν δεν με νοιάζεται. Δεν θα νοιαστείτε καθόλου, δεν θα πληγωθώ άμα κάνει μια επιλογή προσωπική. Μακάρι να μπορεί δηλαδή, καταλαβαίνετε. Θα το χαρώ αν η κοινωνία μας ανυψωθεί σε τέτοιο επίπεδο που να σκέφτονται έτσι. Πόσο ποσοστό, συγγνώμη. Εγώ πληγώνομαι πάρα πολύ με το συναίσθημα. Άλλο να σας ρωτήσω τώρα. Ναι. Αυτή τη στιγμή, θέλετε να μου πάρετε εσείς συνέντευξη, πρόεδρε? Μπορεί. Να πάρω κι εγώ μια φορά. Γιατί όχι. Αλλά λέω, σήμερα τι ποσοστό πληθυσμού έχει το θάρρος να λέει αυτά που λέτε εσείς? Δηλαδή στην Ελλάδα στα 10 εκατομμύρια πόσοι τάσσονται με αυτό που εκφράσατε? Δεν με νοιάζει το παιδί μου αρκεί να είναι καλό. Νομίζω πια μεγαλύτερο.